Σήμερα θα δείξουμε τις μεγάλες μου κάρτες 365. Λοιπόν, ξεκινάω εγώ, δείχνω αυτή. Ότζιγκαρ, η πρώτη μου μεγάλη. Λεωνίδα, για δείξε. Τσιμίκας, καλός. Κώστας Τσιμίκας, παιδιά. Φέρ' το εδώ. Έστε Τσιμίκας, καλός. Πολύ καλός. Λοιπόν, τώρα εγώ θα... Αυτό. Εμπαπέ. Φιλ Φόντερ, καλός. Δεν ξέρω ότι τον είχες. Ούτε κι εγώ. Απλά μου τα στείλε η Πανίνη, Λεωνίδα, ναι, μου τα στείλε η Πανίνη. Τώρα εγώ. Τώρα εσύ. Ποιο να πάρω, θα πάρω αυτό. Κιέσαμιν. Ο οποίος έχει πάει στη Λίβερπουλ, αλλά το δείχνω στη Γιουβέντους, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα θα ανοίξω αυτή. Χάρι Κέιν, ο Χάρης από το σχολείο, ο Χάρι Κέιν. Εσύ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έλα. Αυτός. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτή εδώ είναι Μπαπέ, μάγκες. Όχι, Λαουτάρο Μαρτίνες. Κάποιος από αυτόν είναι... Εμπαπέ. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Λέο. Με λένε Λέο. Το λένε Λέο. Και η τελευταία. Και μάγκες. Κίλιαν Εμπαπέ. Η τελευταία. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και τα λέμε.